Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, όπως είπα και στα προηγούμενα βίντεο, καινούργιες παραλαβές, πολλές καινούργιες λύσεις για τους φίλους που θέλουν να ψαρέψουν αξιόπιστα. Και στα χέρια μου κρατάω ένα καλάμι της εταιρείας Ron Thompson. Ένα καλάμι που προορίζεται για ψάρεμα από βάρκα και εξειδικεύεται στο ψάρεμα με σιλικόνη, που είναι τώρα της μόδας τελευταία, το οποίο μπορεί να μας δώσει τη δυνατότητα να κατεβάσουμε τις σιλικόνες και να παλέψουμε όποιο θύραμα βρούμε μπροστά μας και να το φέρουμε πάνω εύκολα. Η κλάση του είναι 20-30 λίμπρες, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε άλλες τεχνικές, έτσι, συρτή βυθού, μεσόνερα, μπορεί να το κάνουμε καθετή για πλάκα, έτσι, και βαθιά καθετή. Είναι κατασκευασμένο από ιαλώνυμα με ένα συγκεκριμένο σύστημα, το οποίο πάνω στην ράβδο του ιαλωνήματος περνάει, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται στη λεπτομέρεια εδώ, περνάει, εδώ φαίνεται η πλέξη, ένα χιαστή ιαλώνυμα, και απ' έξω περνάει ένα και άλλο ακόμα στρώμα δυσήματος, με αποτέλεσμα του δίνει μια τρομερή αντοχή, έτσι, τη γνωστή αντοχή που έχει το ιαλώνυμα ακόμα πιο ενισχυμένη, και η μύτη του από εδώ και πέρα είναι massif, μάλλον από εδώ και πέρα είναι massif όλη η μύτη, με αποτέλεσμα να έχουμε αντοχή και να μην σπάει. Η οδηγή του είναι με αντιδιαβρωτική προστασία, υψηλή αντιδιαβρωτική προστασία, και είναι όλοι τριπλοστηριγμένοι και SICK, έτσι, τα δαχτυλίδια είναι SICK, μπορεί να δουλέψει νήμα ή πετονιά. Η οδηγή του είναι σε νούμερο, σε αριθμό, ένας στο πρώτο στέλεχος και άλλοι 6, σύνολο 7 οδηγοί σε ένα μήκος καλαμιού 2,40, έτσι. Πίσω η βάση του είναι στιβαρή, αρκετά μεγάλη για να κρατήσουμε, και πίσω έχει και σταυρό για να το βάλουμε σε ζώνη μάχης όταν αντιμετωπίζουμε κάποιο μεγάλο θύραμα. Ευμεγέθη κομμάτια από ύβα για να μην γλιστράνε, άκαμπτο τελείως, έτσι. Ανοδιωμένο αλουμίνιο ενισχυτικό στη θέση στήριξη οδηγού, μηχανισμού, έτσι, και νάιλον, είναι ABS, πολύ καλό, έτσι. Λοιπόν, το βάρος του καλαμιού είναι 432 γραμμάρια, έχει κλιπάκι για το αγκίστρι της σιλικόνης ή το αγκίστρι του τεχνητού μας ή την παραμάνα μας που θα χρησιμοποιήσουμε, και το βάρος μπορεί να δουλέψει είναι από 100 έως 250 γραμμάρια. Το μήκος του, όπως σας είπα, είναι 2,40 και το μήκος μεταφοράς είναι 126 εκατοστά. Ένα καλάμι για δυνατούς αντιπάλους. Αυτά είχα να πω. Είναι πολύ καλό καλάμι. Ξέχασα την τιμούλα του. Και η τιμή πώλησης στο κατάστημα είναι 40 ευρώ και ισχύει το 10% για τους φίλους του καναλιού. Ευχαριστώ πολύ που με βλέπετε. Να είστε καλά. Γεια σας.